Χάτζιμε. Είπον Σοϊνάγκε σε κίνηση. Ένα βήμα τζουγκιάσι με τράβηγμα του ενός χεριού. Μας ενδιαφέρει τώρα σε 3 τζουγκιάσι να κάνουμε το τράβηγμα του ενός χεριού. Άφηνα το χέρι με ένα χέρι θέλω. Πάμε την ίδια άσκηση σε αουμιάσι. Τζουγκιάσι με ένα βηματισμό, τοποθέτηση του δεύτερου χεριού, το οποίο μπαίνει ακριβώς στο εσωτερικό μέρος του αγκώνα μας, κάτω από την αμασχάλη του. Χάτζιμε. Πάλι τζουγκιάσι με τοποθέτηση και των 2 χεριών σε 3 βηματισμούς. Βλέπουμε ξεκάθαρα πλέον πως λειτουργούν τα χέρια και η κίνηση του σώματος στο κουζούσι, στο σπάσιμο ισορροπίας. Αουμιάσι, τοποθέτηση 2 χεριών και πλέον είναι ολοφάνερο το κουζούσι μας, σπάσιμο ισορροπίας του αντιπάλου, διατηρώντας πάντα την στάση ισορροπίας μας, της δικιάς μας. Τάντο κουρέντσου, σε τζουγκιάσι, τοποθέτηση και 2 χεριών. Αουμιάσι, τοποθέτηση χεριών. Τώρα προσθέτουμε και το στροφή μας, το ταϊσαμπάκι μας, τραβώντας μόνο με το ένα χέρι. Είναι βασική προάσκηση και για το κουζούσι και για την τοποθέτηση του σώματός μας σε σχέση με τον αντίπαλο. Αυτό που μας ενδιαφέρει, η γοφή μας, να μην καλύπτουν τον αντίπαλο, αλλά την κατεύθυνση. Προσθέτουμε 3 βήματα στο τζουγκιάσι και ταϊσαμπάκι με τράβηγμα ενός χεριού. Τράβηγμα του πρώτου χεριού με ταϊσαμπάκι σε αουμιάσι με 3 βήματα. Ξεκάθαρη τοποθέτηση του κορμού μας έναντι του αντιπάλου. Συνεχίζουμε με την ίδια άσκηση σε 3 βηματισμούς ταϊσαμπάκι σε τάντο κουρέντσου. Χειριζόμαστε το τάντο κουρέντσου σαν να έχουμε πραγματικό αντίπαλο. Αουμιάσι σε τάντο κουρέντσου με ταϊσαμπάκι και τράβηγμα του ενός χεριού. Τζουγκιάσι με ένα βήμα ταϊσαμπάκι, τοποθέτηση και των 2 χεριών. Μπλοκάρουμε την κατεύθυνση και όχι τους γοφούς του αντιπάλου και πάντα πιο χαμηλά από τον αντίπαλο. Πάλι η ίδια άσκηση με 3 βήματα τζουγκιάσι. Μας ενδιαφέρει η τέλεια τοποθέτησή μας πλέον σε σχέση με τον αντίπαλο. Χαρακτηριστικά θα κοιτάμε η ζώνη του τόρι να είναι πιο χαμηλά από τη ζώνη του ούκε. Προάσκηση του αουμιάσι σε 3 βήματα και τοποθέτηση πλέον του σώματος μας σε σχέση με τον αντίπαλο σε πλήρη μορφή. Δηλαδή ουτσικόμι σε κίνηση με 3 βήματα αουμιάσι. Τάντο κουρέντσου σε τζουγκιάσι με 3 βήματα ολοκληρωμένο το ουτσικόμι. Χάτζιμε. Αουμιάσι, τάντο κουρέντσου σε κίνηση είπον Σοϊνάγκε το ουτσικόμι. Ένα βήμα τζουγκιάσι, πλήρη τοποθέτηση κατά τον αντίπαλο και σήκωμα του αντιπάλου. Το σήκωμα βγαίνει από τα πόδια, ούτε από τη μέση ούτε από το σκύψιμο. Σε τζουγκιάσι με 3 βήματα πλέον ολοκληρωμένο το ουτσικόμι μας και προσθέτουμε τα σηκώματα, τα οποία εκτελούνται
από τη δράση των ποδιών, όπως ξεκάθαρα φαίνεται εδώ στην εικόνα. Και τέλειο σπάσιμο της ισορροπίας. Αούμη άση με 3 βηματισμούς και ολοκληρωμένο ουτσικόμι με σηκώματα. Πρέπει να επιμένουμε στα σηκώματα. Δεν μπορούμε να αφήνουμε τον μαθητή μας να σκύβει. Βασικό είναι να ενεργοποιήσουμε τα πόδια. Κάκε με 3 βήματα τζουγκιάσι. Πλέον ολοκληρώνουμε την ρήψη μας, λειτουργώντας σε ολοκληρωμένη κίνηση. Μας ενδιαφέρουν τοποθέτηση του σώματος, τοποθέτηση των χεριών και σήκωμα από τα πόδια. Κάκε από αούμι άση 3 βηματισμούς. Νάγκε κόμι με ολοκληρωμένο κάκε. Στο ύπον σοϊνάκι. Σε ελεύθερη μετακίνηση μας ενδιαφέρει η σωστή τοποθέτηση και η σωστή εκτέλεση πλέον ολοκληρωμένη στις ρήψεις του ύπον σοϊνάκι. Χάτζιμε. Ύπον σοϊνάκι από τη Σοφία.